Σήμερα η τεχνολογική κατεύθυνση, ο κύκλος πληροφορικής και υπηρεσιών διαγωνιζόταν στις αρχές οργάνωσης και διοίκησης επιχειρήσεων. Στην πρώτη ομάδα, το Α1α είναι σωστό. Το Α2β είναι σωστό. Το Α1γ είναι λάθος. Το Α1δ είναι σωστό. Το Α1ε είναι σωστό. Το Α1σγτ είναι λάθος. Το Α2 στις ερωτήσεις πολλαπλής επιλογής, η σωστή απάντηση είναι το Β. Στο Α3 η σωστή απάντηση είναι το Α. Και στο Α4 η σωστή απάντηση είναι το Δ. Στο Α5, που συνήθως εδώ πάντα είναι μια ερώτηση σύντομης απάντησης, υπήρχε μια απλή εφαρμογή στους δύο τύπους της παραγωγικότητας και της οικονομικής αποδοτικότητας. Για να βρούμε λοιπόν την παραγωγικότητα εργασίας, διαιρούμε τις 100.000 μονάδες προϊόντος που προέκυψαν από την εργασία των 200 εργαζόμενων, οπότε έχουμε ότι η παραγωγικότητα της εργασίας είναι 500 μονάδες ανά εργάτη. Για να βρούμε την οικονομική αποδοτικότητα στην ίδια επιχείρηση, διαιρούμε το καθαρό κέρδος ή ζημία προς τα χρησιμοποιηθέντα κεφάλαια. Στην προκειμένη περίπτωση, βρίσκουμε ότι τα χρησιμοποιηθέντα κεφάλαια είναι 5 εκατομμύρια ευρώ. Στην ομάδα Β, στην ερώτηση Β1, οι μαθητές απαντούν για τις θεωρητικές απόψεις του Χένρι Φαγιόλ στη σελίδα 57 του σχολικού βιβλίου, από ο Χένρι Φαγιόλ, Γάλλος μηχανικός, έως τις θεωρίες του management. Μιλούν για τις επιχειρησιακές λειτουργίες και για τις λειτουργίες της διοίκησης. Στην ερώτηση Β2. Στη λειτουργία λοιπόν της διεύθυνσης, ως μία από τις λειτουργίες του management, βρισκόμαστε στη σελίδα 60-61 του σχολικού βιβλίου, από η διεύθυνση αφορά έως αλλά και του ίδιου του στελέχους της επιχείρησης. Και στην ερώτηση Β3, οι μαθητές έπρεπε να απαντήσουν για την θεωρία υγιεινής παρακίνησης του Herzberg, μιλώντας για την πρώτη κατηγορία, που είναι οι παράγοντες υγιεινής διατήρησης, και για τη δεύτερη κατηγορία, η οποία ονομάζονται κίνητρα, δηλαδή σελίδα 131 και 132 του σχολικού βιβλίου. Καλή επιτυχία σε όλους τους μαθητές. Καλή συνέχεια.